Γεια σας και καλώς ήρθατε και πάλι σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θέλω να δούμε μαζί 5 πολύ αγαπημένα μου προϊόντα, τα οποία έχουν κάτω από 5 ευρώ. Ναι, καλά ακούσατε, κάτω από 5 ευρώ. Πάμε να ξεκινήσουμε και να σας δείξω το πρώτο προϊόν. Λοιπόν, το πρώτο που θα σας δείξω και είναι από τα πιο αγαπημένα μου είναι αυτή εδώ η μάσκαρα. Είναι από την εταιρεία Catrice. Είναι η Better Than False Lashes Ultra Black. Αυτή εδώ. Λοιπόν, αυτή την είδα από μία φίλη μου, από τη φίλη μου τη Χριστίνα. Γεια σου Χριστίνα. Μου άρεσε πάρα πολύ, τη δοκίμασα εκεί, δηλαδή την αγόρασα επί του ασφαλούς. Μου άρεσε πάρα πολύ, έχει ένα βουρτσάκι τρίχινο, έτσι αρκετά χοντρό. Δίνει πάρα πολύ ωραίο όγκο στις βλεφαρίδες, έχει όντως ένα πολύ ωραίο μαύρο χρώμα. Δεν ξέρω αν τη βγάζουν πια στα καταστήματα, γιατί πήγα στο Hondo Center και την έψαχνα και δεν τη βρήκα. Κοστίζει περίπου 3,5 με 4 ευρώ και εντάξει, γενικά μου αρέσουν πάρα πολύ διάφορες μάσκαρες από Catrice, αλλά αυτή ήταν από τις πολύ αγαπημένες μου. Το επόμενο προϊόν που έχω να σας δείξω είναι ένα concealer, είναι αυτό εδώ, είναι σε μορφή stick. Είναι από την εταιρεία W7, είναι το Cover Stick with Tea Tree Oil στην απόχρωση Light Medium. Είναι αυτό εδώ, τώρα δεν το βγάζω παραπάνω γιατί το έχω λίγο ταλαιπωρημένο. Να σας πω τι σημαίνει, εμένα γενικά τα concealer σε stick δεν μου αρέσουν και πάρα πολύ. Αυτό το πήρα καθαρά γιατί γράφει ότι έχει Tea Tree Oil και δεν το χρησιμοποιώ για κάτω από τα μάτια, γιατί γενικά μου φαίνεται ότι είναι βαρύ για κάτω από τα μάτια, αλλά το χρησιμοποιώ πάρα πολύ αν θα βγάλω κάποιο σπυράκι, αν έχω κάπου κάποια κοκκινίλα λίγο πιο έντονη. Κάνει φανταστική δουλειά, δηλαδή τις κοκκινίλες τις καλύπτει απίστευτα, γενικά είναι πολύ καλυπτικό και για κάτω από τα μάτια θα μπορούσα να το φορέσω, αλλά μου φαίνεται λίγο βαρύ για μένα. Και καμιά φορά θέλω να σας πω ότι το φοράω και όταν δεν βάβομαι μες στο σπίτι και μου πεταχτεί ένα σπυράκι, επειδή γράφει ότι έχει tea tree oil μέσα. Το βάζω για να βοηθήσει την κατάσταση. Σίγουρα θα το ξαναγοράσω, δεν το συζητάω, έχει φτάσει κάτω από τη μέση και είναι μια πολύ αγαπημένη επιλογή. Αν δεν το έχετε πάρει, αξίζει να το δοκιμάσετε και κάνει μόνο 3,5 ευρώ. Το επόμενο που θα σας δείξω θα το περάσω λίγο βιαστικά γιατί το είδατε μόλις στο προηγούμενο μου βίντεο. Μιλάω για το μολύβι φρυδιών από την εταιρεία Colourpop στην απόχρωση Honey Blonde. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μολύβι ματιών με πάρα πολύ λεπτή μυτούλα. Έχει 5 ευρώ, έχει από εδώ πίσω ένα βουρτσάκι, δεν θέλω να πω πολλά. Αν θέλετε αναλυτικά να μάθετε περισσότερα για αυτό το προϊόν, θα σας βάλω κάπου εδώ το προηγούμενο μου βίντεο και θα το έχω και κάτω στο description box, πάτε να το δείτε. Να μάθετε και για τα υπόλοιπα προϊόντα της Colourpop, ποια είναι η γνώμη μου και πόσο μου έχουν αρέσει. Και το επόμενο μάλλον δεν θα σας δείξω αυτό γιατί αυτό είναι το αγαπημένο μου, θα το αφήσω για τελευταίο και είναι και το πιο πολύ χρησιμοποιημένο. Θα πάμε εδώ. Λοιπόν, τα επόμενα προϊόντα θα το μετρήσουμε σαν ένα γιατί ουσιαστικά είναι ένα. Είναι κάποια κραγιονάκια, είναι από την εταιρεία Wet n Wild, είναι αυτά εδώ. Εγώ έχω 5 αποχρώσεις, αυτές εδώ τις 5. Παιδιά, αυτά τα κραγιόν κάνουν μόλις 2 ευρώ και είναι εκπληκτικά. Το μόνο αρνητικό που μπορώ να βρω σε αυτά τα κραγιόν είναι η συσκευασία που είναι τραγική, εντάξει δεν το συζητάμε, αλλά μην ξεχνάμε ότι μιλάμε για ένα κραγιόν που κάνει 2 ευρώ. 2 ευρώ. 2 ευρώ. Μου αρέσουν πάρα πολύ, θα σας κάνω μερικά swatches έτσι, θα σας δείξω ας πούμε μία από τις πολύ αγαπημένες μου αποχρώσεις. Είναι αυτή εδώ. Καταρχήν έχουν τρομερή απόδοση χρώματος. Δεύτερον, έχουν πάρα πολύ καλή διάρκεια, Μια άλλη απόχρωση που έχω και είναι από τις πολύ αγαπημένες μου είναι αυτή εδώ. Η πρώτη που σας έδειξα είναι η Nouveau Pink και η δεύτερη που σας έδειξα είναι η Retro Pink και τα δύο ροζ μου αρέσουν πάρα πολύ. Έχω και αυτό εδώ το πιο nude rose. Αυτό εδώ το οποίο είναι το Will You Be With Me. Θα σας κάνω και σε αυτό ένα swatch. Είναι αυτό εδώ. Έχω επίσης αυτή την απόχρωση η οποία μου έχει αρέσει λιγότερο από όλες όσες έχω. Είναι Dark Pink Frost. Γενικά μου αρέσουν πάρα πολύ τα frost χρώματα. Δυστυχώς δεν μου πάνε τόσο πολύ όσο μου αρέσουν, αλλά για κάποιο λόγο εξακολουθώ και τα αγοράζω. Είναι
αυτή εδώ η απόχρωση. Και η τελευταία απόχρωση που έχω είναι η Blind Date. Είναι καινούριο, τώρα το ανοίγω εδώ, πρώτη φορά μαζί σας. Είναι αυτό εδώ. Είναι ένα σκούρο κόκκινο, ένα κόκκινο μπορντό καφέ. Λίγο καφέ, δεν ξέρω, κάτι τέτοιο. Εντάξει, μου αρέσουν όλα πάρα πολύ. Θέλω να τις πάρω, νομίζω, όλες τις αποχρώσεις. Το κακό είναι νομίζω δεν έχει πάρα πολλές. Αλλά όσες έχει, δεν ξέρω, θα τις πάρω όλες, 2 ευρώ είναι αυτά. Όπως σας είπα, έχουν καταπληκτική απόδοση χρώματος, νομίζω το βλέπετε και μόνοι σας, και έχουν και καταπληκτική διάρκεια. Τα συστήνω ανεπιφύλακτα, δεν το συζητάμε αυτό. Τα έχω συστήσει ήδη σε κάποιες φίλες μου, τα έχουν αγοράσει ήδη. Και όσες από εσάς δεν τα έχετε, πραγματικά σας προτείνω να πάτε να τα πάρετε. Και θα περάσουμε στο τελευταίο προϊόν που έχω να σας δείξω, το οποίο είναι και το πιο αγαπημένο μου από αυτά που σας έδειξα. Πρόκειται για ένα rouge highlighter, δεν ξέρω πώς να το πω. Είναι αυτό εδώ. Θα το ανοίξω, είναι σπασμένο το καπάκι, γιατί το έχω χρησιμοποιήσει τόσο πολύ, φαίνεται ότι είναι ταλαιπωρημένο. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ. Είναι ένα rouge που είναι και rouge, είναι και highlighter, είναι και τα δυο μαζί. Έχει μια εκπληκτική λάμψη. Είναι ροζ και έχει και λίγο καφέ εδώ. Αλλά δεν βγαίνει το καφέ καθόλου στο χρώμα, εγώ τουλάχιστον δεν το βλέπω. Αυτό εδώ είναι το swatch, ελπίζω το φως να μην είναι πολύ δυνατό και να μπορέσουμε να το δούμε. Θα κάνω ακόμα ένα swatch, για να είμαι σίγουρη ότι το βλέπετε καλά. Θα σας το βάλω εδώ. Δίνει φοβερή και τρομερή λάμψη. Το φοράω για highlighter, το φοράω για rouge, το φοράω πάρα πολύ το καλοκαίρι. Μέρες που δεν θέλω να έχω πολύ έντονα rouge, θέλω έτσι κάτι πιο ελαφρύ και πιο ανάλαφρο. Έχει φοβερό αποτέλεσμα, είναι πραγματικά από τα αγαπημένα μου. Εντάξει, δεν το έχω τελειώσει, αλλά το έχω λιώσει, γιατί από ό,τι βλέπετε έχουν σβηστεί όλα, και έχει περίπου στα 3 ευρώ. Το έχω 1000 φορέσει. Είναι από τα super αγαπημένα μου και μου αρέσει πάρα πολύ. Και αυτά ήταν τα 5 αγαπημένα μου προϊόντα, τα οποία κοστίζουν κάτω από 5 ευρώ. Γράψτε μου από κάτω ποιο σας άρεσε περισσότερο και αν έχετε δοκιμάσει κι εσείς κάποια από αυτά. Μέχρι την επόμενη φορά, σας φιλώ γλυκά!